Απόψε το βράδυ είδα ένα πάρα πολύ ωραίο όνειρο και θα ήθελα να σας το διηγηθώ. Είδα ότι ήμουνα σε ένα σκοτεινό δρόμο και η μητέρα μου είπε να βρω την φλαμουριά. Και εγώ πήγα και βρήκα την φλαμουριά. Στάθηκα κάτω από τη φλαμουριά, αλλά πρόσεξα ότι είχε 2 μαϊμούδες έτσι εκεί κοντά στην φλαμουριά, σε απόσταση 3 μέτρων από μένα, μία πολύ μεγάλη και μία μικρή. Και λέω στη μητέρα μου, εδώ είναι το δέντρο που μου λες, και ότι είχα σκοπό εγώ να πάρω έναν θησαυρό, ο οποίος υπήρχε στην φλαμουριά και το γνώριζε η μητέρα μου ότι υπήρχε στο δέντρο αυτό ο θησαυρός. Λέω, κοίταξε, εδώ έχουμε και τις μαϊμούδες, λέω, και πες μου πού είναι ο θησαυρός για να μπορέσουμε να πάρουμε τον θησαυρό. Και μου λέει η μητέρα μου, λίγο πριν ξυπνήσω, ας πούμε, έγινε αυτό, ότι είναι ταχυδρομικό κουτί προσευχή. Και ξυπνάω. Εγώ σάστησα, λέω, τι όνειρο ήταν αυτό. Τελικώς, αναλύοντας επί αρκετές ώρες το όνειρο και λέγοντας αυτό είναι εκείνο, εκείνο είναι το άλλο, διότι σκεφτόμουν αυτό τον καιρό κάποια ζητήματα με απασχολούσαν, τελικώς πήρα τις απαντήσεις σε αυτά τα οποία ήθελα. Ποια ήταν αυτά τα ερωτήματα που είχα? Τα ερωτήματα τα οποία είχα ήταν σχετικά με τον εγωισμό, εάν δηλαδή ένας πιστός ο οποίος εκδηλώνει την πίστη του μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι επιδειξίας του χριστιανισμού και ότι επιδεικνύει την πίστη του με σκοπό να δείξει στους άλλους ότι εκείνος είναι πιο πιστός από τους άλλους και λοιπά. Αυτό το πράγμα είναι εγωισμός. Με απασχολούσε αυτό το ζήτημα. Επίσης με απασχολούσε το ζήτημα του εάν κάποιος ο οποίος σου απαγορεύει να εκδηλώσεις την πίστη σου, αυτός είναι πιο πιστός, είναι τυπικός πιστός, ας πούμε, είναι ένας άνθρωπος κλειστοφοβικός, ο οποίος θέλει να μας καπελώσουν οι Ιεχωβάδες κατά κάποιο τρόπο, διότι όταν εμείς δεν εκδηλώνουμε την πίστη μας και δεν προσευχόμαστε με τρόπο τέτοιο, ώστε να ξέρουν και οι άλλοι ότι εσύ είσαι χριστιανός και ότι δεν τρέπεσαι για την πίστη σου, ότι δεν τρέπεσαι για τον Χριστό, δεν τρέπεσαι για την Παναγία. Αν εκδηλώνεις την πίστη σου, αυτό δεν είναι ντροπή και ούτε είναι κάτι το οποίο τέλος πάντων σε εκθέτει εσένα, ούτε αυτοί οι οποίοι κρύβουν την πίστη τους είναι καλύτεροι από αυτούς οι οποίοι την εκδηλώνουν. Θυμήθηκα λοιπόν την παραβολή με τον Ζακχαίο, ο οποίος τότε που πήγε και ανέβηκε πάνω στο δέντρο δεν το έκανε επειδή ήταν εγωιστής και ήθελε να προείσταται σε σχέση με τους άλλους πιστούς που θέλανε να δούνε τον Χριστό, αλλά γιατί διψούσε για τον Χριστό και ήθελε να τον δει, γιατί ήταν κοντούλης. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι ο Ζακχαίος ήθελε πάρα πολύ να φτάσει κοντά στο Χριστό, να τον δει, και γι' αυτό ανέβηκε πάνω στο δέντρο. Θα πρέπει λοιπόν να έχουμε διάκριση στο ζήτημα της εκδήλωσης της πίστης μας, και αυτό το όνειρο μου άρεσε πάρα πολύ, διότι με καθησύχασε στο ζήτημα αυτό, γιατί ανησυχούσα για αυτό το ζήτημα, εάν δηλαδή εγώ είχα φερθεί εγωιστικά σε σχέση με την εκδήλωση της πίστης μου. Και τελικά κατάλαβα ότι αυτές οι 2 μαϊμούδες, οι οποίες ήταν μία μεγάλη και μία μικρή, ήταν τα άτομα τα οποία φταίγανε για τη στεναχώρια που μου είχαν προκαλέσει, και κατάλαβα και ποια ήταν αυτά τα άτομα, ποιες ήταν αυτές οι μαϊμούδες, και τελικά πραγματικά αυτό το όνειρο που με έδωσε μεγάλη χαρά, γιατί μου έδωσε την απάντηση σε αυτά τα οποία με απασχολούσαν όλη αυτή την εβδομάδα.